Κατευθυνόμαστε στο σημείο εκκίνησης. Την εκκίνηση θα δώσει η κυρία Μαρίνα Διαμαντοπούλου, πρόεδρος της Δημοτικής Κοινοφελούς Επιχείρησης του Δήμου Κοκκινίας. 3. Σιγά σιγά παίρνει ανάμεση. Γεια σου Στέργιο και Παύλο, δύναμη! Γεια σου! Καλημέρα! Αριστερά, Ναι! Όχι, ανοίγει λίγο. Πάμε! Να είσαι καλά. Πάμε αριστερά. Ναι. Μπράβο. Τζάμπα είναι. Ναι. Πατσό. Το δικό μου είναι το καλύτερο. Το δικό μου. Εδώ. Το καλύτερο. Το δικό σου είναι. Βαρβάρα. Λίγο πιο μπροστά, νεράκι με καπάκι. Τα σαντουιτσάκια έτσι βα. Μπράβο. Τζάμπα είναι πάνω. Άλλα 5 χιλιόμετρα κάνεις τώρα. Γεια! Φέρτε νερό. Παιδιά, είμαι εντάξει, ευχαριστώ. Μου είδα οι φίλοι μου, ευχαριστώ. 5 χιλιόμετρα. Να είστε καλά. Ό,τι φορείτε. Μπράβο. Θα έχουμε πληρώσει. Μπράβο. Ρε, έρχονται και άλλοι δύο, ρε. Πώς θα έλεγε, Χρήστο, έλεγε εσύ. Δεν σε βλέπω καλά, γιατί δεν μπορώ να πουλήσω. Ευχαριστώ. Μπράβο, ρε παιδιά. Δεν με βγάλει. Ρε, έρχονται δύο, ρε. Μπράβο παιδιά. Με σηκώνει την τζάμπα, θα ευχαριστώ φίλοι μου. 6. 5 χιλιόμετρα ακόμα.
Τζάμπα μετά. Είχατε πάει και είχατε έρθει να σηκώσετε τζάμπα. Έχετε το μπουκάλι σου. Δεν θέλω, άνοιξε λίγο το μπουκάλι και ρίξε μου λίγο νερό στο χέρι. Ένα μπουκάλι. Μετά έρθει να μας δώσεις, σας το λέω. Η κατηφόρα πότε ξεκινάει? Τώρα. Από εδώ και πέρα κάτι φορά. Έχει μια μικρή ανηφόρα, δεν μας φάνηκε καλά. Έχει μια μικρή ανηφόριτσα. Μια μικρή ανηφόριτσα. 5 χιλιόμετρα είναι 5 ακόμα. Ευχαριστώ. Έχει άλλο. Ένα νεράκι. Δεν σου βαρτές Νίκο. Αυτός που έχει πήραν το χωριό. Πού είσαι, Γεια σας. Κάτι παιδιά, νεράκι. Κοντεύεται. Νερό. Ευκολάκι είναι, ευκολάκι. Εγώ το κάνω κάθε μέρα. Ορίστε. Μπράβο, κοντεύεται, κοντεύεται. Μην θέλω και εσύ. Είμαστε θετικά. Θέλει πώς είναι. Αφού είναι Αντώνης ρε. Εσείς να πάτε να βουνοπούρα τώρα που θα πάτε τώρα. Κοντεύεις, ναι, ρε. Ρε Χρυσή, γιατί τι είναι. Αυτό είναι εδώ, έτσι. Είναι κι άλλο, το είναι γρήγορα. Γρήγορα, μην με το παίρνουμε εύκολα. Δύναμη ο γιατρός, άντε, πέντε είναι ακόμα, Κουράστηκες. ναι. Από πολύ. Τι θα φάμε μετά, ρε. Και ένα σουβλάκια. Ένα σουβλάκια μετά, Το λέω νόμου, θα πει φοράει δύο κάθε φορά. Είχα 15 πώς τις κόβει. Δεν θέλω, ευχαριστώ. Ορίστε, ευχαριστώ. Μπράβο, μπράβο. Καλή φορά. Τι άλλη φορά, σας κοροϊδεύει. Μπράβο, μπράβο. Τα μαγούλια να περνάνε από εδώ. Από εδώ κατεβήκαμε Ολύμπιο. Γεια σου ρε Βαρβάρα! Απ' τα χέρια σου να πιω να δροσιστώ. Δώσ' του στον Νικό νερό. Νερό, πάρε το σκουπίδι. Έχεις το Νικό, έχει. Να πάντα έχει. Αχ, φέρτε τα πάντα. Τι άλλο, τώρα παιδιά. Είσαι πάντα να δείξω. Μπράβο, μπράβο. Εσωτονικό νεράκι. Σωτονικό, ναι, ευχαριστώ. Δεν είναι τζάμπερ. Δώσε το κορίτσι λίγο. Ευχαριστούμε. Βαρβάρα. Αντώνη, απολύεσαι.
Με καπάκι! Με καπάκι! Ναι, ναι, εδώ. Καπάκι, καπάκι! Δεν προλαβαίνω! Γελάτε ρε. Πιέσω για μένα, πιέσω για μένα. Παιδιά στο τονικό εδώ, παιδιά το καλύτερο. Παιδιά, εδώ το καλό το πράγμα. Εδώ. Από εκεί. Κοντεύεται. Να πάμε δεξιά που έχει κάτι φόρα. Από εκεί έχει κάτι φόρα, από εδώ έχει άλλη φόρα. Θα σίγουρα μας κορεύεις. Κώστα, έλα και εσύ. Μπράβο, μπράβο. Το δικό τι θέλετε, τζάμπα είναι. Άρα, Αντώνη, σιγά, κάτσε. Πάρω μάλλον, Αντώνη. Τώρα θα πάρεις. Πέρα να που κάνει Πάρε εδώ. και αυτό, Πέρα, ρε, όχι, γιατί έχω εγώ. Το έχουμε βλάκα. Αφού ένας είναι. Πέρα που το κάνει. Αντώνη, πιάνεις. Δεν σου πες. Γεια σας παιδιά. Ευχαριστούμε. Γεια σας καλέ παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Από το δικό μου πάτε. Εγώ νερό μου, ωραία. Αντώνη, φέρε. Φέρε, παιδί μου, κοιτάς. Φέρε, παιδί μου. Έλα, κοντεύεται. Ευχαριστώ ρε παιδιά. Αν θέλετε κι άλλο, από εκεί στο παιδί με τη μάδη. Ευχαριστούμε, να είστε καλά και τον χρόνο. Καλημέρα παιδιά. Ανάγκη να περάσει ο άνθρωπος. Κοντεύουμε, κοντεύουμε. Πάτε βιώμα. Όχι στον Αντώνη, παιδιά, να το βρέξει. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο και σε εσάς, παιδιά. Αλλά πώς σου βγάζει, παιδιά. Yes. Ένα παιδάκι μου δεν μπορώ να το δει. Στο τονικό, το καλύτερο. Μπράβο, κοντεύεται. Πώς παίρνεις το μέσα. Αλλά και πώς παίρνεις ότι είναι κορίτσι. Χωρίς ξαναδεικτή. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Κοντεύεται. Δεξιά, αριστερά, Εσύ που πώς τώρα. Μαρτύρα. Τελειώσανε ρε. Πόσο να φέρω. Ένα ρε.
Ευχαριστούμε. Μασόνης. Ευχαριστούμε. Πόσο χιλιόμετρα είναι? Αλλά... Μπράβο, μπράβο. Από εδώ. Από εκεί, 5 χιλιόμετρα. Απ' πιούμε τώρα. Μπράβο, μπράβο. Για Facebook. Κάτι του πού τώρα. Πειράς τα πούντια. Ρε! Ρε! 2 ρε! 4. Φέρα τον. Ρε δεν κοντεύω να μετά θα έρχονταν το σενοφόρο ρε. Όπου φεύγεις. Λίγο νεράκι. Εσύ τι λέω, θα πάω σου. Ευχαριστώ. 18 minutes 53 seconds. Lap time 8 minutes 17 seconds. Lap speed 7.2. Έλα, Αντώνη, κουνήσου. Μπράβο, παιδιά. Νεράκι. Απ' την κρύα βρέσει εδώ πίσω. Πίνεις και σε κάνει πατρίδα. 5 χιλιόμετρα ακόμα. Πάμε, πάμε. Ρε βάλτε. Έλα, πάμε! Πάμε, ωραία. Το δικό μου Όλα να είναι μόνο, είναι.